Και εγώ θα ρωτούσα, γιατί είναι καινούριος? Τι κάνει τον χρόνο καινούριο? Σε τι θα διαφέρει αυτός που έρχεται από αυτόν που φεύγει? Έχει μέσα του ο χρόνος κάτι το μαγικό? Η μέχρι σήμερα εμπειρία της ζωής μας δείχνει ότι ο χρόνος από μόνος του δεν έχει τίποτα μαγικό μαζί του, δεν είναι από μόνος του ευτυχισμένος ή δυστυχισμένος, και τελικά στην πραγματικότητα ο καινούριος χρόνος θα είναι το ίδιο παλιό σαν και τον προηγούμενο. Όμως υπάρχει ένα γεγονός το οποίο κάνει όντως καινούριο το χρόνο, και αυτό το γεγονός είναι είσοδος του Θεού μέσα στο χρόνο. Αυτό είναι πραγματικά, όπως λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, το μόνον κενόν, δηλαδή το πάντων κενών κενότερον, το πιο καινούριο από όλα τα καινούρια. Ποια? Είσοδος του Θεού μέσα στο χρόνο. Και το ερώτημα είναι, γιατί είναι καινούριο? Γιατί μέχρι ότου μπει ο Θεός μέσα στο χρόνο, το ποτάμι του χρόνου κυλούσε και κυλάει προς ένα τέλος, το θάνατο. Ο Θεός, μπαίνοντας στο ποτάμι του χρόνου, αντιστρέφει, θα λέγαμε, αυτή την πορεία και μετατρέπει αυτό το ποτάμι, το κάνει να εκβάλλει πλέον στη Βασιλεία του Θεού. Και έτσι το μόνο αληθινά καινούριο μέσα στο χρόνο είναι η σάρκωση του Θεού, η είσοδος του Θεού. Θα έλεγα ότι αυτή είναι η αληθινή αρχή του χρόνου. Γι' αυτό άλλωστε και μιλάμε για προ και μετά Χριστόν. Γιατί αυτό που προσδιορίζει το χρόνο, αυτό που τέμνει το χρόνο, και θα έλεγα αυτό που νοηματίζει πλέον από εδώ και πέρα το χρόνο, είναι το γεγονός ότι ο Θεός μπήκε μέσα στο χρόνο του ανθρώπου. Είναι αλήθεια ότι χωρίς το Θεό ο χρόνος και ο χώρος είναι δύο πραγματικότητες που είναι σαν δεσμά που μας δεσμεύουν και μας συνθλίβουν κυριολεκτικά. Τι είναι ο χρόνος χωρίς το Θεό? Ένα χρονικό διάστημα ανάμεσα σε δύο ημερομηνίες, γέννησης και ταφής. Πόσο είναι το διάστημα αυτό? Κανείς δεν το ξέρει. Διάβαζα σήμερα στο αεροπλάνο σε ένα βιβλίο ένα πολύ ωραίο ένα χαρακτηριστικό απόφθεγμα κάποιου που έλεγε, δεν ξέρω τίποτα για τον εαυτό μου, ακόμα δεν ξέρω ούτε πότε θα πεθάνω. Και όταν πραγματικά η ζωή του ανθρώπου καταλήγει στο θάνατο, τι νόημα έχει αυτή η ζωή? Και έλεγε πάρα πολύ θαυμάσια ο πατήρ Ιουστίνος ο Πόποβιτς ότι ο χρόνος χωρίς το Θεό είναι ένα στάδιο όπου κάθε μέρα το άσκοπο παλεύει με το παράλογο για να κερδίζει τον αγώνα πάντα το τραγικό. Και πραγματικά έτσι είναι ο χρόνος χωρίς την παρουσία του Θεού μέσα στο χρόνο. Ο άνθρωπος, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι εν χρόνο, γεννάται εν χρόνο. Μπαίνει κάποια στιγμή μέσα στο χρόνο. Δεν δημιουργούμε εμείς το χρόνο, αλλά μπαίνουμε μέσα στο χρόνο. Και από τη στιγμή που μπαίνουμε, όντως η παρουσία μας είναι ανεξίτηλη. Το ερώτημα είναι, ποια είναι η κατάσταση που καλούμεθα να ζήσουμε μέσα στο χρόνο? Γιατί που κυλάει ο χρόνος πλέον της προσωπικής μας ζωής? Κυλάει προς το θάνατο ή κυλάει προς τη ζωή? Κάθε βήμα, κάθε χρόνος που έρχεται είναι ακόμα ένα βήμα. Προς τα πού όμως είναι το βήμα αυτό? Εάν το δούμε ανθρώπινα και οριζόντια, είναι ένα βήμα προς το τέλος. Και το ερώτημα είναι, αν αυτός ο χρόνος που μας έρχεται είναι τελευταίος της ζωής μας, τα πανηγυρίζαμε? Αλλά και αν δεν πανηγυρίζουμε, υπάρχει δυνατότητα να αναστείλουμε το γεγονός? Ασφαλώς όχι. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος από μόνος του δεν μπορεί, θα λέγαμε, να ρυθμίσει το χρόνο του κατά το δοκούν και να έχει την αίσθηση ότι αυτός μπορεί να είναι κυρίαρχος του χρόνου. Έτσι ερχόμαστε μέσα στο χρόνο και αναζητάμε το νόημα της ζωής μας μέσα σε αυτόν. Να θυμίσω ότι μέσα στην Εκκλησία και στη λειτουργική μας ζωή υπάρχουν 3 αιτήματα τα οποία αναφέρονται στο χρόνο. Την ημέραν πάσαν, τελείαν, αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον. Το δεύτερο αίτημα, των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε. Και το τρίτο, χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα ανεπέσχυντα ειρηνικά. Θα λέγαμε αυτά τα 3 αιτήματα είναι πολύ χαρακτηριστικά. Το πρώτο μας λέει πάρα πολύ απλά ότι μόνο το παρόν ορίζουμε.
αυτή την ημέρα που είναι μπροστά μας και δεν ξέρουμε αν θα είναι και όλοι. Και ακριβώς αυτό το χρόνο, αυτό που μας τον χαρίζει ο Θεός το χρόνο μας, οφείλουμε να τον κάνουμε καιρό σωτηρίας, να εξαγοραζόμαστε τον καιρό. Πώς, με ποιο τρόπο? Με το να τον παίρνουμε το χρόνο που μας δίνει ο Θεός και να τον κάνουμε καιρό σωτηρίας, δηλαδή τόπο συνάντησης του κτιστού με το άκτιστο. Να κάνουμε το χρόνο τόπο όπου πραγματικά καθημερινά θα μπολιαζόμαστε στη ζωή του Θεού. Την ημέραν πάσαν τελείαν αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον. Αυτά ζητάμε από το Θεό, αλλά αυτά χρειάζονται και τη συνέργεια του ανθρώπου, του καθενός μας, για να είναι αγία η μέρα μας, γιατί θα αγωνιζόμαστε να μετέχουμε στην αγιότητα του Θεού, θα αγωνιζόμαστε να μετέχουμε στην ειρήνη του Θεού, θα αγωνιζόμαστε να εμπιστευόμαστε το Θεό κόβοντας το δικό μας θέλημα, ώστε πραγματικά να είναι αναμάρτητος κατά το δυνατόν, δηλαδή να μην είναι μια μέρα αποτυχημένη. Θα ήθελα αυτή τη διάσταση να δώσω στο αναμάρτητον. Γιατί είναι κρίμα ο Θεός να μας δίνει, όπως ακριβώς κάποιος που έχει μια περιουσία και την ξοδεύει άσκοπα και τελικά πεινάει, έτσι και ο Θεός μας δίνει τη μεγάλη δωρεά του χρόνου και εμείς ξοδεύουμε το χρόνο μας με έναν τρόπο που τελικά δεν μας σώζει. Τον ξοδεύουμε για ένα σωρό πράγματα που τελικά όλα αυτά μας ετοιμάζουν το θάνατό μας. Βέβαια είμαστε άνθρωποι πεπτοκότες, είμαστε άνθρωποι οι οποίοι όσο και να προσπαθούμε πέφτουμε, και γι' αυτό ακριβώς μέσα στο χρόνο η δεύτερη στάση μας είναι η μετάνοιά μας. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής μου, πόσος θα είναι ο υπόλοιπος? Μπορεί να είναι λίγες ώρες ακόμα, μπορεί να είναι μια μέρα ακόμα, μπορεί να είναι κάποια χρόνια ακόμα, δεν το ξέρουμε όμως. Όμως σε αυτό το χρόνο που δεν τον ξέρουμε πόσος θα είναι, τι μας μένει σαν στάση ζωής βασικά? Η μετάνοιά μας. Για ποιο λάθος μας? Όχι για αυτό ή για εκείνο, για το ένα και το μοναδικό, για το ότι επιχειρούμε να οικοδομήσουμε τη ζωή μας χωρίς θεμέλιο, χωρίς το Θεό ουσιαστικά. Επιχειρούμε να αυτονομούμεθα, κάνουμε το χρόνο αντί για καιρό σωτηρίας, καιρό απώλειας ουσιαστικά, όταν χάνουμε την αίσθηση αυτής της κοινωνίας με το Θεό. Η μόνη στάση λοιπόν για τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής μας είναι η μετάνοιά μας, δηλαδή αυτή η αναφορά μας στο Θεό, η μετάνοιά μας για την αυτονομία μας, για τον εγωισμό μας, γιατί έχουμε κέντρο το δικό μας θέλημα, και ο αγώνας πλέον ο καθημερινός, ώστε να προσανατολιζόμαστε στο θέλημα του Θεού, να κόβουμε το δικό μας το θέλημα, ώστε η ζωή μας στην πράξη να είναι, να φανερώνεται στην καθημερινή μας ζωή η ζωή του Χριστού. Γιατί ένας τρόπος υπάρχει γι' αυτό, να αδειάζω τον εαυτό μου από το δικό μου θέλημα, τότε πληρώνεται, και τελικά να είναι χριστιανά τα τέλη της ζωής μας, οποτεδήποτε και αν έρθουν, οποιαδήποτε στιγμή και αν έρθουν, να είναι χριστιανά. Δηλαδή θα έλεγα δύο πράγματα: να είναι πορεία στο τέλος μαζί με τον Χριστό, κάθοδος στο χώρο του θανάτου μαζί με τον Χριστό, γιατί αυτή η κάθοδος στο θάνατο μαζί με τον Χριστό είναι τελικά η Ανάσταση και η ζωή μας. Και βέβαια όταν τα τέλη μας είναι τέλη εν Χριστώ και μαζί με τον Χριστό, τότε και ανώδυνα είναι, ακόμα και όταν κανένας πεθαίνει μέσα στις οδύνες ενός καρκίνου, και ανεπέσχυντα είναι, γιατί μπορούμε πραγματικά δια του Χριστού να μην ντροπιαστούμε μέσα στη Βασιλεία του Θεού, και να είναι αληθινά ο θάνατος αντί να είναι εφιάλτης που θα μας τρομάζει, για τον οποίο οι δικοί μας θα φοβόνται να μας μιλήσουν κιόλας πολλές φορές και θα μας αποκοιμίζουν λέγοντας μας ψέματα. Να είναι μια πορεία ειρηνική και μια μετάσταση από τον λυπηροτέρων επί τα θυμιδέστερα και εφρόσινα. Είναι σημαντικό λοιπόν να κατανοήσουμε σωστά το χρόνο που ο Θεός μας παρέχει, ώστε με αυτόν να τον εξαγοράσουμε και να τον κάνουμε καιρό σωτηρίας.